πρισμένο πορτοφόλι. Υψηλός πυρετός από τις μεγάλες προσφορές. Και έντονα γουρλωμένα μάτια από τις εντυπωσιακές εκτιμήσεις. Νομίζω πως έχω τη λύση. Ξέρω τι είναι. Θα δει το επόμενο επεισόδιο και θα γίνει αμέσως καλά. Και εσείς μαζί μας. Ξεκινάμε. Ονομάζομαι Κυριάκος Αριανίδης, είμαι 39 ετών, ζω στην πόλη της Θεσσαλονίκης, στην οποία και διατηρώ κατάστημα τεχνολογίας στο κέντρο της πόλης. Έρχομαι σήμερα με 2 αντικείμενα για τους λάτρεις της ξάπλας. Αγαπημένο μας Κυριάκο, σε καλωσορίζω και σε υποδέχομαι εδώ και έλα γρήγορα κοντά μας. Καλησπέρα σας. Καλώς Τι κάνετε? τον. Από πού μας έρχεσαι, αγαπητέ Κυριάκο? Σας έρχομαι από την πόλη της Θεσσαλονίκης. Βέβαια, η καταγωγή μου είναι από την Καστοριά. Μάλιστα, η Καστοριά είναι πάρα πολύ ωραία. Πανέμορφη. Και πώς έμεινες καθόλου στην Καστοριά, εκεί γεννήθηκες? Εκεί γεννήθηκα, έμεινα μέχρι τα 18 μου χρόνια που έφυγα σαν φοιτητής στη Θεσσαλονίκη και έκτοτε μένω εκεί πέρα. Τι σπούδασες στη Θεσσαλονίκη? Οικονομικές επιστήμες. Συγχαρητήρια. Στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Και τώρα κατοικείς και μένεις στη Μένω στη Θεσσαλονίκη, διατηρώ κατάστημα τεχνολογίας. Τι κατάστημα? Κινητά τηλέφωνα, υπολογιστές, γκατζετάκια, ό,τι έχει να κάνει. Εμπόριο και επισκευή. Πού είναι το κατάστημά σου? Το κατάστημα βρίσκεται στην περιοχή της Καμάρας, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Κατάφερα και έκανα το χόμπι μου επάγγελμα και δεν ξαναδούλεψα ποτέ. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό για μένα. Ήταν το χόμπι μου, το οποίο εξελίχθηκε σε επάγγελμα. Έχω πάρει 2 πιστοποιήσεις. Από πού τις Στη Γαλλία, στο Παρίσι, που δούλεψα και 3 χρόνια σε γνωστή εταιρεία του χώρου, όχι αυτή με το μήλο, την άλλη. Δεν κάνουμε τοποθέτηση προϊόντος. Συγγνώμη για διακοπή. Μάλιστα. Πήγες λοιπόν στο Παρίσι. Με ποια αφορμή πήγες στο Παρίσι? Γενικά από μικρός μου άρεσαν τα ταξίδια, να ανακαλύπτω πράγματα. Θα φτάσουμε και στις καρέκλες για αυτόν τον λόγο. Και όλο αυτό το κομμάτι με σταμάτησε κάποια στιγμή στη Γαλλία. Στα 3 χρόνια που έζησα στο Παρίσι, είδα διαφορετικούς ανθρώπους, διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικές νοοτροπίες, κάτι το οποίο άνοιξε τους οριζοντές μου. Σήμερα όμως εδώ δεν μας φέρνεις ένα αντικείμενο που έχει σχέση με την τεχνολογία. Μας φέρνεις 2 πολύ ωραίες πολυθρόνες. Πώς συνδέονται αυτές με εσένα? Λοιπόν, παρόλο που ασχολούμαι με τεχνολογία, μου αρέσει πάρα πολύ η vintage αισθητική. Οπότε, όσο καιρό ήμουνα στη Γαλλία, επειδή έμενα και στην περιοχή της Μομάρτης. Εκεί που κάνουν οι καλλιτέχνες τα πορτρέτα. Μπράβο. Και ζωγραφίζουν. Κάτω στα σκαλιά είχε πάρα πολλά μαγαζιά, τύπου παλαιοπολία, αν μπορώ να το πω. Ξέρω. Χαίρομαι. Που είχαν τέτοια πράγματα. Οπότε τις καρέκλες μόλις τις είδα, τις ξαπλώστρες βασικά να το πω σωστά, τις ερωτεύτηκα, αν μπορώ να το πω έτσι. Ναι. Τις αγόρασα. Θεωρώ ότι κάνα τον κύκλο τους μαζί μου. Και τώρα είναι για το cash or trash. Και τώρα είναι να τις χαρεί κάποιος άλλος. Ποια εποχή τις αγόρασες? Όταν πρωτοανέβηκα, νομίζω το 11. Επομένως είναι περίπου 14 χρόνια. Οι καρέκλες νομίζω είναι γύρω στο 90 σαν κατασκευή. Είναι Μάλιστα. χειροποίητες. Έχουν κάποια φθορά ή είναι σε καλή κατάσταση? Όχι, μέχρι πριν λίγο καιρό τις χρησιμοποιούσα κιόλας. Εγώ τις απόλαυσα. Θέλω να δω τι θα μου πει ο Θάνος για αυτές τις 2 υπέροχες ξαπλώστρες. Είμαι πολύ περίεργος να μάθω. Θάνο μου, θέλω να μάθω την ηλικία τους και θέλω να μου πεις και από τι ξύλο είναι. Πάμε να τα δούμε όλα. Πρώτα απ' όλα η ηλικία. Είναι σύγχρονες, σημαίνει ότι έχουν κατασκευαστεί τα τελευταία 20 χρόνια. Δεν είναι χειροποίητες, δηλαδή δεν έχει καθίσει κάποιος τεχνίτης να κάνει κομμάτι-κομμάτι όλα αυτά. Όμως το θετικό είναι ότι είναι massive ξύλο, έχουν βάρος. Το ωραίο στις συγκεκριμένους που παρατηρώ και είναι κάτι που δεν το βλέπεις πάρα πολύ συχνά είναι η πλάτη, η οποία έχει πολύ ωραία ξύλινη πλέξη και θέλω να δεις πόσο άνετο θα είναι αυτό όταν κάθεσαι πάνω και αν βάλεις και ένα μαξιλάρι θα είναι υπέροχο νομίζω το συγκεκριμένο. Έχουν τη δυνατότητα βεβαίως όπως όλες οι ξαπλώστρες να μαζεύονται και θα μπορούσαν ακόμη να είναι και μία άποψη για εσωτερικό χώρο γιατί έχουν ωραίο χρώμα. Τώρα με ρώτησες τι ξύλο είναι. Εκεί είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσεις να καταλάβεις, διότι εξωτερικά είναι βαμμένες για να μοιάζουν μαόνι, αλλά δεν είναι μαόνι, είναι κάποιο άλλο ξύλο το οποίο θα μπορούσαν να έχουν στην Ινδονησία
θα ήταν σε κάποιο σπίτι, πιθανώς κάποιος παλαιοπόλης, κάποιος πούλησε όλο το ιστορικό του σπιτιού και κάποιος παλαιοπόλης το αγόρασε μαζί με άλλα αντικείμενα και έτσι έφτασε στην κατοχή. Ωραίο το πώς ταξιδεύουν τα αντικείμενα. Από τη Γαλλία εδώ, να πούμε ότι υπάρχει και ένα ταμπελάκι που γράφει All Weather Furniture, που ουσιαστικά είναι για όλο τον χρόνο. Και αυτό μας δείχνει ακόμη περισσότερο το ότι είναι σύγχρονο έπιπλο και πως πρόκειται για κάποια παραγωγή στην Ινδονησία. Κατάλαβα. Είναι πολύ ωραίες. Μπορούν αυτή τη στιγμή να χρησιμοποιηθούν άμεσα. Τώρα, πόσο τις αγόρασες? Μου βγήκαν γύρω στα 400 ευρώ. Τώρα, με πόσα χρήματα θα τις δώσεις? Θεωρώ ότι στα ίδια θα ήταν καλά. Πολύ ωραία. Και πάμε και στην τρίτη και καλύτερη ερώτηση. Να μάθουμε την εκτίμηση του Θάνου. Σε παρακαλώ, Θάνο, δώσε μου την εκτίμηση για τα αντικείμενα που έχω φέρει. Η εκτίμησή μου είναι 200 ευρώ, τα μισά από αυτά που έδωσες τότε, που είναι πολύ καλά γιατί αν σκεφτείς τα έζησες, τα χάρηκες Καλά, λίμωνο, ναι. και ήρθε η ώρα να συνεχίσουν την ιστορία τους. Καλή πώληση. Τέλεια. Οκ, την ακούω την τιμή εκτίμησης, αλλά θα ήθελα κάτι παραπάνω. Ταξίδεψαν και τόσο δρόμο. Από Παρίσι ήρθαν. Αγαπημένα μου εκτιμητά, εδώ είμαι σίγουρη ότι ο αγαπητός Κυριάκος θα πάρει πάνω από 200. Το λέω εγώ και το διαβεβαιώ, γιατί είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Η εκτίμηση του Θάνου είναι αντικειμενική, είναι αυτή που πρέπει να είναι. Αλλά μπορούν να βρουν αυτή τη στιγμή άμεσα αγοραστή. Και όταν κάτι μπορεί να πουληθεί, πιάνεις και την τιμή. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πολύ Και που εγώ ήσουν μαζί ευχαριστώ. μας. Καλή τύχη σε ό,τι κάνεις στην Να οικογένειά είστε σου. καλά κι Βλέπω εσείς. είσαι παντρεμένος. Ναι, ναι, φυσικά. Έχεις και παιδάκια? Ένα έχω εγώ, 2 έχει η σύζυγος. Α, τι ωραία. Άρα έχουμε 3. 3 παιδάκια. Να Αυτό. χαίρεστε την όμορφη οικογένειά σας. Ευχαριστώ πάρα Καλή πολύ. συνέχεια. Να είστε πας στο καλά. καλό. Και καλοπούλητες. Ευχαριστώ. Εμπιστεύομαι τη Δέσποινα Μοιραράκη και θεωρώ ότι θα πάρω περισσότερα χρήματα από την τιμή εκτίμησης. Αν μη τι άλλο, αυτό το αντικείμενο που κρύβεται από εκεί κάτω έχει όγκο, έτσι. Δεν Μπορεί να μην συνηθίζει. είναι ένα. Έτσι, σωστό. Πολλές φορές η παραγωγή μας κάνει κάτι τέτοια και είναι 3-4 από κάτω. Πάμε. Ας φωνάξουμε τον πολιτή. Περάστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς το να. Το όνομά σας? Ονομάζομαι Σαριανίδης Κυριάκος, κατάγομαι από την Καστοριά, αλλά σας έρχομαι από τη Θεσσαλονίκη, όπου μένω τα Τέλεια. τελευταία Δικός μου άνθρωπος. 22-23 χρόνια. Διατηρώ ένα κατάστημα προϊόντων τεχνολογίας, ηλεκτρονικοί υπολογιστές, κινητά τηλέφωνα, gadget. Σε ποια περιοχή? Καμάρα, στο κέντρο της πόλης, κοντά στη αλλά γειτονιά μου, εκεί που εξυπηρετούμε μένω. παντού, Μάλιστα. σε όλη την πόλη. Τέλεια. Ξέρεις ότι έχω μαγαζί στη Θεσσαλονίκη, έτσι. Το Παλαιοπολείο, σωστά. Junk Μπράβο. Shop. Μπράβο. Παλιατζίδικο είναι. Έχει σχέση με τη δουλειά σου αυτό που μας έχεις φέρει? Ναι, είναι υπολογιστή. Καμία. Απολύτως. Να το δούμε. Για Φυσικά. πάμε. Έτσι που τα στείνει η παραγωγή μας μπερδεύει. Ασιατικές από την Ασία. Από τη Γαλλία. Στα 20 τόσα χρόνια Θεσσαλονίκη έκανα και ένα μικρό διάλειμμα στη Γαλλία για 3 χρόνια και έμενα στη Μομάρτη. Εκεί νίκιαζα. Και ήταν σε κάποιο μαγαζί, σε κάποιο... Ναι. Σε κάποια αγορά. Σε κάποια αγορά. Από Πλάση Κλεισί και δεξιά είναι Πιγκάλα Μπες. Είναι μια περιοχή που είναι πλακόστρωτα και έχει όλο μικρά μαγαζιά, βιτρίνες με vintage πράγματα. Θα μπορούσε να είναι εκεί, τις φαντάζομαι. Αλλά πώς είπε ο Θάνος Ολίδος ότι είναι? Νομίζω είπε Ινδονησία σαν κατασκευή. Έχουν έτσι μια χαρακτηριστική φόρμα που θα μπορούσα να πω Ινδονησία. Επίσης, το ξύλο, ο τρόπος κατασκευής. Είναι εντυπωσιακό το ότι είναι όλο από ένα υλικό, όλο το ίδιο ξύλο, όλες οι ενώσεις που κάνει αυτό το τύπου πλεκτό, αλλά είναι Και όλο και, από ξύλο. και πολύ αναπαυτικές. Και είναι και κάπως σπάνιο Ναι. σαν κατασκευή. Πόσο παλιά είναι, ξέρεις? Νομίζω είναι δεκαετία του 90. Ναι. Ερχόντουσαν τέτοια containers, πάρα πολλά Φούλε. τέτοια αντικείμενα από την Ασία και από την Ινδονησία και από την Κίνα και από την Ταϊλάνδη. Όμως είναι ιδιαίτερο το σχέδιό τους. Έχουμε δει πάρα πολλές εξαπλώστρες και σήμερα που διαφημίζονται, αλλά και τότε. Είναι πολύ ωραία αυτή η πλέξη. Τώρα η Μομάρτη είναι ένα σημείο που αφορά όλους εμάς που ασχολούμαστε με την τέχνη. Και εγώ όποτε πάω στο Παρίσι, μου αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνω εκεί. Είναι και όλοι αυτοί οι ζωγράφοι που κάνουν τις καρικατούρες κτλ. Δηλαδή είναι πραγματικά η επιτομή. Τη νιώθεις την τέχνη στο πετσί σου εκεί πέρα. Πώς το λένε. Είναι η αρχή του street. Ναι, πραγματικά. Λοιπόν, επί του αντικειμένου τώρα να σου πω ότι εγώ μυρίστηκα ότι πρόκειται για ασιατικά, γιατί μας μπέρδεψες λίγο στην αρχή, πήγες να μας μπλοφάρεις, βλέπω.
Εγώ είπα από πού ήρθανε. Σωστά, δεν έκανες λάθος. Τόσα χιλιόμετρα Λοιπόν. της έφερα, οδικός. Γενικά όμορφο αντικείμενο, ιδιαίτερο αντικείμενο. Θα το ήθελα λίγο πιο ανοιχτόχρωμο, δεν ξέρω γιατί. Αυτό φτιάχνει, Άλεξ. Να δω τον άνθρωπο που θα τον βάλεις να τρέψει ξυλάκι, είναι λίγο κάτεργο. Αυτό, αν το βάλεις δίπλα σε νερό, σε πισίνα δηλαδή. Δεν έχει θέμα. Δεν έχει θέμα. Έχει βερνικωθεί και έχουν συντηρηθεί πολύ καλά. Αυτά τα Μπόμπα, χρόνια που τις έχω. πολύ ωραία μας τα λες. Μάλιστα. Εσείς τα έχετε χρησιμοποιήσει γενικώς? Βέβαια και τα έχει χρησιμοποιήσει. Και στο σπίτι Κάτσε, μου. έχει αράξει, όλα τα έχει κάνει. Θα τα πω εγώ που τα ξέρω. Ορίστε. Θες να αλλάξουμε μήπως. Πίστεψέ Καλύτερα με, θα τα κάνεις την λες. καλύτερη πώληση στη ζωή σου, αν έρθω εκεί. Γελ. Δεν με αφήνουν. Μισά-μισά μετά. Και για ποιο λόγο θέλετε να τα αποχωριστείτε τώρα? Γιατί νομίζω κάνανε τον κύκλο τους μαζί μου. Ας τα απολαύσει κάποιος άλλος. Εγώ από μακριά που τα βλέπω είναι πολύ ωραία αντικείμενα. Δεν είναι από τα αντικείμενα που αγοράζω συνήθως. Είμαι περισσότερο του μοντέρνου, αλλά δεν μου περνάνε απαρατήρητα. Αν είναι και άνετες όπως λες, θα είμαι και εγώ παρόν σε αυτή τη δημοπρασία και χαιρόμαστε που μας το έφερες. Χαίρομαι γιατί οι ξαπλώστρες μου τράβηξαν το ενδιαφέρον όλων των αγοραστών. Αγαπητοί αγοραστές, χαλαρώστε τώρα στις καρέκλες σας και ξεκινήστε τη δημοπρασία. Λοιπόν, Κυριακό, είναι ένα αντικείμενο το οποίο δεν είναι καθόλου του ενδιαφέροντός μου. Δηλαδή, εγώ ασχολούμαι μόνο με παλιά. Φαίνονται από εδώ που κάθομαι τρομερά αναπαυτικές και παρόλο που δεν είναι του ενδιαφέροντός μου, θα κάνω σίγουρα την πρώτη προσφορά γιατί τις έφερες από τη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, ξεκινάμε την πρώτη προσφορά στα 100 ευρώ, λοιπόν. Η πρώτη προσφορά είναι τα μισά από την εκτίμηση, οπότε είμαι αισιόδοξο ότι θα ανεβούμε. Λοιπόν, εγώ όπως είπα, με ενδιαφέρει πολύ το γεγονός ότι είναι όλο σαν αλυσίδα αυτό εδώ. Σίγουρα θα τις βάψω. Θα ρίξω λάκα, θα ρίξω σπρέι, δεν ξέρω τι. θα είναι ωραίο. Ένα κίτρινο, ένα ροζ, ένα μετάλλικ, έτσι που είναι και σαν αλυσίδα. Προσφέρω 150 ευρώ και για τις δύο. Η ιδιαιτερότητα πάντως σε αυτές τις δύο ξαπλώστρες είναι, ενώ είναι ασιατικές, δεν το βγάζουν. Δηλαδή, σε μπερδεύει λίγο ο ρυθμός τους, το στυλ τους. 150, 175, πολύ εύκολα μπορώ να προσφέρω. Κάτι θα τις κάνω. Και εγώ κάτι θα τις κάνω. Θα το στρογγυλέψω στα 200 ευρώ. Στα 200 ευρουλάκια του γιατρού είμαι πολύ ασφαλής να πω 250 και να δούμε που θα πάει. Ακόμη έχουμε δρόμο. Εγώ είμαι εκτός. Κυριακό, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαιρετισμούς στη Θεσσαλονίκη. Έλα από το μαγαζί Θα μου. τα πούμε και πάνω. Εννοείται. Τόσο γρήγορα σταμάτησες, ρε Καρντάση. Κρίμα. Στα 250 του Άλεξ θα προσθέσω και θα πάω στα 280. Έτσι, εκεί φτάσαμε. Ναι, αλλά εσύ έβαλες τα χέρια σου και έβγαλες τα μάτια σου. Τους δίνεις ιδέες, αποκτούν υπεραξίες στα αντικείμενα και φτάσαμε στα 300 ευρώ που είναι η δικιά μου προσφορά. Τέλεια. Εγώ γενικώς δεν μου αρέσει να πολυπειράζω τα αντικείμενα. Τώρα αυτά Μόνο πρέπει το να είναι sunflower, ένας καλλιτέχνης για να το αναδείξει και αυτός είναι η όλη. Στα 300 του Γιώργου, 320 ευρώ. Να, αυτά κάνω. Λοιπόν, έχω πετάξει μαζί σας εδώ πέρα σε αυτό το ταξίδι. 340 είναι μια ασφαλής προσφορά. Ωραία, λοιπόν, 360. Δεν ξέρω αν το φανταζόσουν ότι θα φτάναμε μέχρι εδώ. Εγώ όταν τις είδα, είπα εδώ άντε 100-200 ευρώ, αν φτάσουμε θα είναι ζήτημα. Όπως βλέπεις, ακόμη έχουμε δρόμο. 400 ευρώ θα δώσω. Το απόλυτο outsider ο κύριος Τσαγκαράκης. Δεν περίμενα να δώσει με τίποτα 300 ευρώ. Μπορώ εγώ τώρα να αντιπροσωπεύσω τη Μυτιλήνη και να πω «Γιώργη, το θες, θα το πάρεις». Και μετά από αυτό που έκανα το χαΐρι μου, να αποσυρθώ από τη δημοπρασία με χαρούμενη διάθεση. Είμαι εκτός. Εγώ έχω τη μεγαλύτερη προσφορά προς το παρόν. Προς το παρόν. Εμένα δεν σε ενδιαφέραν. Ζορίζεσαι. Δεν με ενδιαφέραν. Μ' αρέσουνε όμως. Δώσε κάτι. Είσαι κι εσύ. Μ' αρέσουνε. Λοιπόν, 420. Καλά κάνεις. Πήγα Λοιπόν, εκεί, Γιώργο, αυτές οι καρέκλες μπορούν να απογειωθούν και με το βάψιμο και μπορεί να πλέξεις ωραία πράγματα πάνω, GT. Ναι, μη λες τέτοια, γιατί Εγώ φεύγω. βαράνε συνέχεια. Γιατρός και Τσαγκαράκης, λοιπόν. 430. Τη θες πάρα πολύ και έχεις πολύ μεγάλο χώρο. Δικές σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, λοιπόν.
Τι λες, θα κάνουμε συμφωνία με την προσφορά μου? Κυριάκο, 430 ευρώ. Πραγματικά δεν φανταζόμουν ότι θα πλήρωνα για αυτές τις δύο Ινδονησιακές, δεν τις προτιμώ. Αλλά ξέρεις, φυσικά αν τις έφτιαχνε ένας Γερμανός, ένας Γάλλος, ένας Ιταλός, θα είχαν 2.000 ευρώ. Παρ' όλα αυτά, 430 ευρώ έχω προσφέρει και θέλω να πεις αν μπορούμε να κάνουμε μια συμφωνία. 4,50 από μένα. Τι είναι αυτός ο γιατρός? Επίτηδες το έκανα γιατί στο φύλαγα. Ήθελα να στο κάνω αυτό. Και εκεί που ήμουν έτοιμος να πω το ναι στον κύριο Τσαγκαράκη, πετάχτηκε ο γιατρός με βαθύ πορτοκαλί. Έτσι. Αυτό μου κάνεις κάθε φορά. Αποσύρεσαι, κάθεσαι στη γωνία και με το που πάμε να χαρούμε, πετάγεσαι. Και σε είχα συμπαθήσει. 4,50 Κυριάκο από μένα τελευταία προσφορά. Κυριάκο, εγώ πάω πάσο. Ήμουνα σίγουρος. Με Μια φορά μου εξόντως βγήκε ο μπλόφα. γιατρός. Το δούλεψες πολύ ωραία πάντως, μου άρεσε. Έχουμε συμφωνία. Αλλήμον, να μην έχουμε. Τον έπαιξες. Πες του και την εκτίμηση του θάνατου Λούδου τώρα. 200. 200. Πραγματικά είναι αγορασμένοι στα 400 πάντως. Η αξία τους είναι ότι τα πήρε μέσα από τα νύχια του Τσαγκαράκη. Καλά, όλα τα Αυτή λεφτά είναι η εκεί- αξία. όλα τα Και λεφτά πάντοτε εκεί στο πέρα μυαλό είναι. μας έχουμε κάτι. Αυτό έχει σημασία. Δεν έχει σημασία ποια είναι η αξία και είναι αν μας αρέσει. Μας αρέσει. Εφόσον μας αρέσει, αυτή είναι η αξία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Και εγώ πάρα σας πολύ. ευχαριστώ, παιδιά. Να πας στο Καλή καλό. συνέχεια. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Γεια σου. Κάναμε μια σούπερ δημοπρασία με μπόλικο suspense και επιστρέφω Θεσσαλονίκη με υπέροχες αναμνήσεις από το Κάσορ Τρας. Βλέπω καλή ότι μεριά, λοιπόν. με έχετε βάλει στο μάτι. Εννοείται. Ενώ εσύ πας πίσω. Επειδή είμαι μικρός νομίζω. Αυτό, την πιτσιρικαρία.